Rebound! Μπράβο! Παίξε, παίξε! Παίξε! Μπράβο μανάκι, μπράβο! Μπράβο! Ρε Μαρία! Παίρνα, παίρνα! Ήρεμα, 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 ήρεμα. Θα ξυπνήσεις κάποια στιγμή σήμερα. Παίρνα, μπράβο ρε Δημητρά! Μπράβο ρε μωρό μου, μπράβο! Παίξε, παίξε! Έξω, έξω, Βασιλική, απέναντι. Παίξε! Μπράβο ρε ντε! Μη βιάζεσαι. Πιο πίσω Ελευθερία, πιο πίσω Ελευθερία, μην κολλάς ψηλά. Μη βιάζεσαι. Πρόσεχε. Πρόσεχε, μπράβο. Πέσε Σαμπρίνα, πέσε. Ένα χέρι. Βάλτο. Μπράβο Δημητρά. Μην πέφτεις Σαμπρίνα. Μην πέφτεις. Κλείσε. Μπράβο Δημητρά. Μπράβο, σωστό. Κοντά Βασιλική τώρα, κοντά Βασιλική. Πετάξου, πετάξου, πετάξου. Παίξε, άμυν, μην βιάζεσαι. Ήρεμα. Ήρεμα. Τώρα, μόνοι σου είσαι. Μπράβο, Δημήτρα, μπράβο. Πάμε! Μην κάνετε φάουλ. Μην κάνετε φάουλ. Μην κολλάς. Είπες τι θα κάνει. Παίξε! Παίξε! Ανέβα. Όχι ρε χαζό, όχι. Πάμε μπλοκ. Μπράβο Ντέπη, έλα μωρό μου. Έλα γλυκιά μου, γιατί. Μα ήρεμα. Πιο μέσα Ελευθερία. Μπράβο ρε, μπράβο ρε. Δεν πήραμε σκορ τώρα, ήρεμα. Σωστό. Άρε rebound, μπράβο Δημητρή. Πάσο μέσα. Έχει weak side, έχει weak side, έχει weak side. Έχει weak side. Μείνε εκεί Ελευθερία. Πάσο, ακολουθείς εκεί. Άλλαξε. Μπράβο, μπράβο. Άρε. Δεν πειράζει. Άστε. Έλα, μπράβο Μίτσο. Ήρεμα. Ήρεμα, χτίστε παιχνίδι τώρα. Ήρεμα. Ήρεμα, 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 ήρεμα. Δεν μπορεί να, δεν περνάει. Ήρεμα. Παίξε, παίξε. Μπράβο. Ναι. Μπράβο, ήρεμα. Ήρεμα, όχι, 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 Λίνα, όχι. Μπράβο, μπράβο, δεν πειράζει. Πάμε. Όπα, ήρεμα, ήρεμα. Ήρεμα, ήρεμα, ήρεμα. Ήρεμα. Ήρεμα, πιάσε. Μη βιάζεσαι. Ελευθερία. Μη βιάζεσαι. Πίσω Ελευθερία. Καλό είναι, καλό είναι. Ήρεμα, άμυνα. Ήρεμα. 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 Πίσω. Καλό είναι, καλό είναι. Πάμε, έξω, πίσω. Ήρεμα. Γύρνα, γύρνα. Μπράβο. Δοκίμασε, δοκίμασε, δοκίμασε. Δοκίμασε. Γύρνα, γύρνα. Μπράβο ρε μωρό μου, μπράβο. Πάρε τα βήματα. Μπράβο Δήμητρα, μπράβο. Τι είναι αδελφό σου. Τόσο μικρό έχω, έχεις. Καλό είναι. Μπράβο, έλα άμυνα. Παίξε, παίξε. Μπράβο Δημητρούλα, μπράβο. Μπράβο ρε, μπράβο Δημητρούλα. Έλα τώρα. Είναι και ο πρόεδρος, δεν είναι. Μη βιάζεσαι. Ναι, αλλά έχει δελτα σίγμα. Δεν κάνει ό,τι θέλει. Τρίπλα, τρίπλα. Κάθε απόφαση Δεν πρέπει μπορεί να. να κάνω τώρα. Καλό είναι, καλό είναι. Πάμε, πάμε. Καλό είναι, καλό είναι, καλό είναι. Καμώ το κέρα αυτό που κάνει. Μετράει, μετράει. Μπράβο ρε μωρό μου, έλα τώρα. Έλα τώρα, έλα στον πόντο. Μετράει. Πάμε, πάρτε τα πόδια, πάρτε τα πόδια, πάρτε τα πόδια. Μη βιάζεσαι. Παίξε, παίξε. Καλό είναι.